Το όργανο Grips παρουσιάζει εμένα, τον Νίκο Αναστασίου Καϊζέν, δημοσιογράφο, και την Κωνσταντίνα Παπαργύρη Τέγκου, μαθήτρια λυκείου, παραγωγό δημοσιογράφο. Και οι δύο θα παρουσιάζουμε διαφορετικές, διεισδυτικές και πολύ ενδιαφέρουσες εκπομπές. Ο τίτλος της εκπομπής μου είναι «Μοχλός» και θα μοχλεύει ειδήσεις, γεγονότα και προσωπικότητες. Θα διαρκεί 40 λεπτά. Θα φιλοξενηθούν αξιόλογες και εκρηκτικές μορφές της δημόσιας και της ιδιωτικής ζωής, καλλιτέχνες και άλλοι. Απευθύνομαι σε εσάς, τους μόνους κριτές. Σας ζητώ να μας παρακολουθείτε και να μας ακολουθείτε, παρεμβαίνοντας διαδραστικά στις εκπομπές. Η Κωνσταντίνα μας, το Τέγκου, θα παρουσιάζει μια τακτική fanzine εκπομπή με τίτλο Youth News by Tengu, που θα απευθύνεται κυρίως στην νεολαία της Ελλάδας και της Ιαπωνίας, στα οράματα, τις αξιώσεις και στα προβλήματά τους, και θα αναζητεί τις λύσεις τους. Μια σοβαρή, πραγματικά πολύ δυναμική εκολαπτώμενη δημοσιογράφος. Μα καλύτερα να σας τα πει η ίδια. Γεια σας, είμαι η Κωνσταντίνα Παπαργύρη, το Τέγκου, και όπως είπε και ο κύριος Νίκος Αναστασίου, θα έχω μια εκπομπή που θα παρουσιάζω τα νέα των νέων στην Ελλάδα και η Ιαπωνία και τα πιο σημαντικά νέα που είναι οι πορείες των φοιτητών, όπως και τα προβλήματα των νέων σε όλα τα κοινωνικά επίπεδα. Κλείνοντας, σας υποσχόμαστε ότι θα ασχοληθούμε με όλα τα καυτά θέματα που σας απασχολούν. Τις εκπομπές μας θα τις απολαμβάνετε στο YouTube και αποσπάσματά τους στο TikTok και στο Instagram. Γεια σας! Γεια σας, δείτε μας!